Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα unboxing του καναλιού μας Unboxing Planet. Αυτή τη φορά έχουμε ένα εν μέρη high-tech προϊόν. Πρόκειται για ένα ξυπνητήρι. Τώρα ποιο είναι το high-tech σε ένα ξυπνητήρι? Το συγκεκριμένο είναι από την εταιρεία Arilux. Θυμάστε σε κάποιο προηγούμενο unboxing που είχαμε παρουσιάσει εταιρείας Digu με διάφορα για κάμερες που θα φέρουμε στη συνέχεια και διάφορα άλλα γκατζετάκια μικρά. Έχει να κάνει με LED και τέτοια πράγματα. Όπως και η Digu έτσι και η Arilux είναι νεοσύστατες εντός εισαγωγικών εταιρείες. Έχουν πολύ μικρό χρόνο που βρίσκονται στην αγορά της Κίνας και φέρνει προϊόντα κυρίως που έχουν να κάνουν με θέμα σπιτιού, gadgets για το σπίτι, smart συσκευές σπιτιού κτλ. Η Arilux ειδικεύεται ακόμα περισσότερο σε θέμα φωτισμού. Άμα θα δείτε τη σελίδα της μέσα στο Banggood που είναι μόνο για τα προϊόντα της, θα σας βάλω link στην περιγραφή, κυρίως εξειδικεύεται σε φωτισμούς LED και κυρίως σε λάμπες LED. Έχει πάρα πολύ μεγάλη γκάμα από LED λάμπες, LED φωτιστικά και γενικά ό,τι έχει να κάνει με το LED. Το συγκεκριμένο φυσικά έχει και αυτό να κάνει με LED, θα το δείξουμε γιατί είναι ένα ξυπνητήρι με LED φωτισμό, ένα ρολόι ξυπνητήρι με LED φωτισμό, αλλά είναι λίγο έξω από την γκάμα της και είναι, ας πούμε, τώρα προσπαθεί να μπει και αυτή στο χώρο του Home Automate, στο χώρο των smart συσκευών, ας πούμε, για το σπίτι, και αυτή είναι ένα από τα πρώτα δείγματα δουλειάς. Εγώ το είχα παραγγείλει όταν ήταν ακόμα σε pre-sale, αλλά μου άρεσε σαν ιδέα και σαν συσκευή και γι' αυτό αποφάσισα να το παραγγείλω. Θα σας βάλω και για τη συσκευή link στην περιγραφή. Κατά καιρούς, επειδή είναι ακόμα σχετικά καινούριο το προϊόν, βγαίνει σε κάποια promotion sales και είναι με αρκετή έκπτωση, να το βρείτε μέχρι και με 50%. Αλλά πάντως γενικά πιστεύω ότι είναι μια συσκευή, ακόμα και δεν τα βρείτε στα 22-23 ευρώ που είναι στο 50% της έκπτωσης, και κάτω από τα 30 αν το βρείτε πιστεύω είναι σε πολύ καλή τιμή. Πάμε όμως να δούμε το προϊόν τώρα, να μην χρονοτριβούμε. Λοιπόν, βλέπουμε το κουτί, απλό, ήρθε ωραία συσκευασμένο χωρίς να έχει καμία ταλαιπωρία. Βλέπουμε εδώ ποιο είναι το logo, Wake up with light, feeling more refreshed. Τι σημαίνει αυτό? Ναι, μεν είναι ένα ξυπνητήρι, ρολόι, βλέπετε, με ένα LED φωτισμό. Η πρωτοτυπία στο συγκεκριμένο τι είναι? Ότι ναι, μεν θα του βάλουμε μια συγκεκριμένη ώρα να ξυπνήσουμε, αλλά αυτό είναι έτσι προγραμματισμένο, και εφόσον βέβαια θέλουμε να ενεργοποιήσουμε τη συγκεκριμένη λειτουργία, να ανοίγει το φωτισμό του το LED και να προσομοιάζει το ξημέρωμα του ήλιου. Δηλαδή σαν να ήμασταν κάπου που μπαίνει το φως του ήλιου και όπως ξημερώνει και να μας χτυπήσει στο πρόσωπο, σαν να λέμε, το φως του ήλιου στο ξημέρωμα, και θα μας ξυπνήσει πιο χαλαρά, πιο γλυκά, πιο όμορφα και όχι με το din που θα χτυπήσει ένα ξυπνητήρι. Αυτό λοιπόν θα ξεκινήσει 30 λεπτά πριν την ώρα που θα του βάλουμε για να ξυπνήσουμε, και ουσιαστικά θα μας ξυπνάει σιγά σιγά και θα ξυπνάει ο οργανισμός σιγά σιγά και όχι με αυτό το απότομο πράγμα, που σημαίνει ότι θα κάνουμε καλύτερο ύπνο και καλύτερο ξύπνημα. Αυτό είναι δηλαδή το όλο το concept του συγκεκριμένου ξυπνητηριού. Εδώ βλέπουμε ότι έχει 6 διαφορετικούς φωτισμούς σε πράσινο, πορτοκαλί, κίτρινο, μπλε, μοβ και το περλέ, αυτό το μπλε το ανοιχτό. Δεν έχει κάτι άλλο. Πάμε να το ανοίξουμε. Εδώ απλώς βλέπουμε και το τι περιέχει μέσα, τα stands, ας πούμε, κτλ. Αλλά θα τα δούμε στη συνέχεια αφού το ανοίξουμε. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε τη συσκευασία. Όπως βλέπετε, και εγώ δεν το έχω ανοίξει από πριν, δεν το έχω χρησιμοποιήσει. Το ανοίγω εδώ μαζί σας. Λοιπόν, το πρώτο που βλέπουμε λοιπόν είναι, να το βάλω αυτό στην άκρη. Το πρώτο που βλέπουμε είναι το ίδιο το ξυπνητήρι. Βλέπετε είναι σε ένας μικρός υπτάμενος δίσκος και είναι μαζί και με το stand του, οπότε αυτό θα τοποθετηθεί έτσι. Αυτό εδώ που βλέπετε δεν είναι κάτι που τους ξέφυγε ή συναρμολογήθηκε λάθος, συγγνώμη. Είναι η κεραία του ραδιοφώνου, το οποίο μπορούμε να το συνδέσουμε ή κάπου σαν κεραία ή απλώς μπορούμε να το απλώσουμε στο χώρο για να πιάσει καλύτερο σήμα.
Έτσι κι αλλιώς εδώ γενικά στα αστικά κέντρα το σήμα του ραδιοφώνου είναι πολύ δυνατό και όπου και να το βάλετε θα πιάνει σήμα. Να δούμε τι άλλο έχει μέσα η συσκευασία. Να δούμε και τις οδηγίες που έχει μέσα στο κουτί. Να το βάλουμε το κουτί στην άκρη. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε μέσα? Να τα απλώσουμε εδώ. Δίνουμε στο βοηθό μας το κουτί και τις συσκευασίες. Λοιπόν, για να δούμε τι άλλο μέσα. Έχουμε ένα φορτιστή USB. Το ρεύμα του δεν είναι πολύ μεγάλο. Για να δούμε κιόλας τι μας λέει ότι είναι. Είναι στο 1 αμπέρ. Ναι, εντάξει, δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Πρακτικά μια απλή τροφοδοσία. Εδώ είναι το καλωδιάκι του, το USB. Αυτό που βολεύει, βλέπετε ότι η άκρη του, η micro USB που θα μπει εδώ πέρα, είναι γωνιακό. Το οποίο βολεύει, όταν θα το βάλουμε εδώ, να το δείξουμε, για να μην πιάνει μεγάλο όγκο. Βλέπετε εδώ, θα το βάλουμε εδώ πέρα. Εκεί. Το βλέπετε εδώ. Δεν θα εξέχει καθόλου εκεί που θα τοποθετήσουμε το ρολόι ξυπνητήρι. Βέβαια το καλό είναι ότι εδώ στο κάτω μέρος, όπως θα δείτε, παίρνει και δύο μπαταρίες μικρές. Οπότε ναι μεν το έχουμε συνέχεια στο ρεύμα που παίρνει τροφοδοτία από το USB, αλλά αν το έχουμε και τις μπαταρίες, σε μία διακοπή ρεύματος είμαι σίγουροι ότι δεν θα κλείσει το ρολόι, άρα να μηδενιστεί το ρολόι, να χάσει την ώρα, τα ξυπνητήρια του κτλ. Πράγμα που συνήθως στα ξυπνητήρια που παίρνουν μόνο ρεύμα συμβαίνει συχνά όταν έχουμε μία διακοπή ρεύματος. Μηδενίζονται, χάνουν τα ξυπνητήρια τους και όλα τα άλλα. Λοιπόν, τώρα εμείς θα του δώσουμε μία τροφοδοσία εδώ από ένα power bank που έχουμε πρόχειρο, το οποίο μπαίνει έτσι. Εδώ και να το που άνοιξε. Βλέπετε εδώ αρχικά πρέπει να ρυθμίσουμε φυσικά την ώρα και τα υπόλοιπα. Αυτά ρυθμίζονται από το πίσω μέρος. Βλέπετε εδώ υπάρχει το κουμπάκι για την ένταση του ήχου. Εδώ επιλέγουμε τις μελωδίες. Εδώ επιλέγουμε αν θα είναι σε 12ωρο ή 24ωρο το mode της ώρας. Και εδώ αν θα χρησιμοποιούμε το mode για το daylight που λέγαμε, για να μας ξυπνάει με σιγά σιγά και με την ένταση που θέλουμε του φωτός. Και εδώ μπροστά είναι τα πλήχτρα που βλέπετε, είναι αφής και είναι αυτά που χρησιμοποιούμε στην καθημερινότητά μας. Εδώ είναι το κουμπάκι, το snooze, το οποίο όταν ξυπνήσει και χτυπήσει το ξυπνητήρι, αν το πατήσουμε, είχαμε και ένα μικρό blooper, μας έφυγε η κάμερα, δεν πειράζει, συνεχίζουμε. Θα δω τώρα ο μοντέρ τι θα κάνει στο μοντάζ και θα το αφήσει μέσα ή όχι. Τέλος πάντων, λοιπόν, είπαμε, εδώ έχουμε το κουμπάκι για το snooze. Αυτό σημαίνει ότι μόλις θα χτυπήσει το ξυπνητήρι, πατάμε εδώ και θα μας δώσει άλλα 5 λεπτά ύπνο. Για να κλείσει όμως τελείως το ξυπνητήρι, θα πρέπει να πατήσουμε εδώ πέρα και κρατημένο για 2-3 δευτερόλεπτα για να καταλάβει ότι πραγματικά ξυπνήσαμε και όντως να κλείσει το ξυπνητήρι. Έχουμε το κουμπάκι, βλέπετε εδώ, για τα FM, το οποίο κάτσε πρέπει να ρυθμίσουμε την ώρα, γιατί μάλλον αν δεν τη ρυθμίσουμε δεν θα δουλεύει. Λοιπόν, και εδώ, να το, αφού βάλουμε την ώρα, και εδώ πάμε τώρα στα διάφορα mode φωτισμού. Βλέπετε το αχνό, το που προσομοιάζει αυτό που λέγαμε το ξύπνημα το ξημέρωμα, συγγνώμη. Και εδώ βλέπετε αυξομειώνουμε την ένταση, δηλαδή αυτό σε κατάσταση που θα δουλεύει. Φανταστείτε ότι 30 λεπτά πριν ξεκινήσουμε για να ξυπνήσουμε, αυτό θα μπει σε μια κατάσταση τέτοια και σιγά σιγά θα δυναμώνει, όπως το κάνω εγώ εδώ τώρα, και θα φτάσει να μας δώσει ένα τόσο δυνατό φως που είναι σαν να έχει ξημερώσει. Άρα ακόμα και κάποια λεπτά ή δευτερόλεπτα πριν χτυπήσει πραγματικά το ξυπνητήρι, μπορεί να έχουμε ξυπνήσει μόνο από το φως. Και να είναι πολύ πιο χαλαρό και πιο ήπιο το ξύπνημά μας.
Να το κατεβάσουμε πάλι την άντρες. Βλέπετε το LED είναι αρκετά δυνατό. Εδώ έχουμε διάφορα άλλα modes. Εδώ είναι για να ρυθμίσουμε το ξυπνητήρι. Εδώ είναι για την ώρα. Εδώ είναι για να μπούμε στο ραδιόφωνο. Τώρα εντάξει, μην βάλουμε κάτι να παίξει. Βλέπετε έχει και αρκετά δυνατό. Δεν έχω βάλει και την κεραία, πρέπει να την απλώσω λίγο καλύτερα κτλ. Αυτό είναι το concept. Να το δούμε πάλι και από το πλάι. Βλέπετε εδώ είναι ωραίο, απλό. Μπορούμε να βάλουμε και διάφορα άλλα χρώματα. Εδώ το κλείνουμε τελείως το LED και από εδώ το ξανανοίγουμε. Βλέπετε έχουμε το πράσινο, το κόκκινο, ένα μπλε σκούρο, το μοβέ, το πορτοκαλί, το μπλε το λίγο πιο τυρκουάζ το ανοιχτό. Διάφορα χρώματα μπορούμε να τα χρησιμοποιούμε και καθώς λειτουργεί το ρολόι σαν μικρό φωτιστικό. Δεν είναι ανάγκη να το έχουμε για το ξυπνητήρι. Αυτό που θα λειτουργήσει στο ξυπνητήρι είναι αυτό εδώ πέρα, που ξεκινάει από αυτό το mode και όπως δείξαμε πριν μεγαλώνει και εξομοιώνει το ξημέρωμα του ήλιου, άρα για να μας δώσει το γλυκό και ήρεμο ξύπνημα. Αυτό είναι το concept του ρολογιού. Να δούμε και λίγο και τις οδηγίες. Βλέπετε είναι στα αγγλικά, πολύ θετικό. Σας δείχνει όλα τα κουμπάκια πώς λειτουργούν, όλα τα μπροστινά τα κουμπάκια, όλες τις λειτουργίες μπορείτε να κάνετε και εδώ πέρα. Πολύ ωραίο, λιτό, απλό, στα αγγλικά. Δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα να το ρυθμίσετε, ευτυχώς. Βλέπετε το μοντέλο 6638 Wake Up Light. Πολύ ωραίο, εύκολο. Πιστεύω είναι μια πολύ καλή αγορά, είναι μια έξυπνη αγορά και πιστεύω είναι και πολύ ωραίο για δώρο για κάποιον να το πάρετε, γιατί είναι κάτι που δεν θα το βρει εδώ στην Ελλάδα και αυτή είναι η πρωτοτυπία του προϊόντος. Εντάξει, προφανώς κάποια στιγμή θα έρθει, αλλά μέχρι να έρθει είναι ένα ωραίο έξυπνο δώρο χωρίς μεγάλο κόστος και δείχνει ότι του δίνεται ένα δώρο προσωπικό που θα του αρέσει και είναι κάτι για να του βελτιώσετε εντός αγωγικών τον τρόπο ζωής του, ας πούμε, και του ύπνου του και του ξυπνήματός του. Οπότε είναι μια καλή περίπτωση είτε δώρου είτε για κάποιον φίλο σας, την αγαπημένη σας ή για σας τον ίδιο. Λοιπόν, αυτό είναι λοιπόν το ρολόι παύλα ξυπνητήρι παύλα ραδιόφωνο παύλα φωτιστικό. Θα το βρείτε στο Banggood. Θα σας βάλω στην περιγραφή το link για το προϊόν. Είπαμε κατά καιρούς, επειδή είναι ακόμα σχετικά καινούριο, υπάρχουν διάφορες προσφορές. Τη στιγμή που το έγραφα εγώ έτρεχε προσφορά στο 50% έκπτωση που έβγαινε γύρω στα 22,5 ευρώ. Τώρα δεν ξέρω πότε θα προλάβω να ανεβάσω το βίντεο, δεν ξέρω αν θα υπάρχει αυτή η προσφορά, αλλά πιστεύω ότι αν δεν υπάρχει το 50% μία αντίστοιχη προσφορά έκπτωση σίγουρα θα υπάρχει, οπότε μπορείτε να πάτε να το πάρετε και πιστεύω είναι πολύ ωραίο και έξυπνο προϊόν. Αυτά από μένα. Αν σας άρεσε το βιντεάκι κάντε ένα like, ένα subscribe και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.